Το λοιπόν, επιστροφή στο κανάλι, παιδιά. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθάτε. Έτοιμο το φορτηγό. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Η ημέρα είναι Τετάρτη 27 Ιουλίου 3:30 και θα ξεκινήσουμε τώρα για το ταξίδι στην Πολωνία. Ένα μεγάλο ταξίδι. Ελπίζω να μην έχουμε τις περιπέτειες που είχαμε όταν πήγαμε στην Ουγγαρία. Το φορτηγό τουλάχιστον δείχνει ότι φτιάχτηκε. Εδώ ο Μάκης μαζί με το γιο του το Στάθη μας βοηθάνε πάρα πολύ. Είναι η βάση μας, είναι εδώ που είναι όλα τα πράγματα για το αμάξι. Θέλω να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ. Αυτά. Εμείς θα ξεκινήσουμε τώρα σιγά σιγά να περάσουμε από Βουλγαρία, Ρουμανία, Ουγγαρία με προορισμό την Πολωνία. Αυτά, ελπίζω να έχουμε καλή διαδρομή και θα τα πούμε στη συνέχεια. Ελπίζω το επόμενο βίντεο να είναι στην πίστα και να είμαστε τόσο ορεξάτοι όπως είμαστε τώρα. Many hours later. Είμαστε στη Ρουμανία, πέμπτη πρωί, η ώρα είναι 10 το πρωί. Είμαστε διάμεσα της Ρουμανίας, καθοδόν για να πάμε προς την Ουγγαρία. Μέχρι στιγμής όλα καλά, αρκετή κούραση, δύσκολο το ταξίδι, ειδικά σε ένα φορτηγό. Όμως το πήραμε κορδόνι όλο το βράδυ. Τώρα κάναμε μια στάση εδώ πέρα για να φάμε κάτι και να ξαναβγούμε στο δρόμο να συνεχίσουμε. Έχουμε περίπου ακόμα 15-16 ώρες μέχρι να φτάσουμε Πολωνία. Πρέπει να πάμε Ουγγαρία, Σλοβακία, Τσεχία και μετά στην Πολωνία. Άρα το πιο πιθανό αύριο τέτοια ώρα θα φτάσω Πολωνία. Αυτά προς το παρόν. Αυτό είναι το τοπίο, ωραία μέρη. Η Ρουμανία μπορώ να πω είναι πανέμορφος τόπος. Αυτά, τα λέμε σε κάτι ώρες, για σας σε κάτι δευτερόλεπτα. Να πρέπει να πάει αριστερά ρε αυτό. Ναι ρε, αλλά πρέπει να πάει στο Τόκιο. Όχι Βουδαπέστ, οι ώρες. Επιτέλους φτάσαμε το πρωί της Παρασκευής, η ώρα 6 περίπου το πρωί. Μπορούσαμε να έρθουμε και πιο γρήγορα, αλλά δεν μπορούσα να οδηγήσω άλλο, ήταν επικίνδυνο. Έτσι κάναμε στάση να κοιμηθούμε λίγο. Τώρα είναι σχεδόν απόγευμα. Περιμένουμε την υπόλοιπη ομάδα να έρθει. Πήγαμε, κοιμηθήκαμε λίγο. Τα αυτοκίνητα, όπως θα δείτε, είναι απέναντι. Να τα πάμε σε λίγο στην πίστα. Να δούμε, να στήσουμε τα πιτς μας. Υπάρχει και τεχνικός έλεγχος σήμερα. Έχουμε δύο απίστευτα μέρη. Η Πολωνία, η Τσεχία που τη διασχίσαμε δείχνουν να είναι πανέμορφες πόλεις. Ευτυχώς στο φορτηγό όλα καλά. Δεν χρειαστήκαν να κάνουμε στάση για προβλήματα ή οτιδήποτε. Εδώ μπορείτε να δείτε την ομάδα. Αυτό είναι το ξενοδοχείο μας. Το ξενοδοχείο για κάποιο λόγο δεν είναι καλό. Αυτά. Θα σας έχω νέα μόλις πάμε στην πίστα, μόλις στήσουμε τα pits, να ξεκινήσουμε το αμάξι. Δεν το ξεκινήσα, πήραμε το φορτηγό και απευθείας φύγαμε από τον Μάκη. Αλλά ο Μάκης μου έχει κάνει απίστευτη δουλειά στο φορτηγό. Είναι υπερβολικά καλό, δηλαδή δεν χρειάστηκε ούτε να ελέγξουμε κάτι. Το ζορίσαμε αρκετά, δεν είπε όχι. Ελπίζω να συνεχιστεί έτσι καλά όλο το διήμερο. Να πάμε καλά και στον αγώνα και στην επιστροφή. Θα τα πούμε στην πίστα μόλις στήσουμε τα pits.
Είμαστε στην πίστα, παιδιά. Ελληνική συμμετοχή, νικητής της Ισπανίας, κυρίες και κύριοι. Τα παιδιά εδώ πέρα κάναν το ταξίδι, πήγαν στην Ισπανία και πήραν και το πρωτείο. Και αντιλαμβάνεστε, E30 BMW για να πάρει νίκη. Είναι ορθόδοξος. Μόνο BMW. Αυτά. Μόλις στήσαμε και τα πιτς μας, άλλαξα το βήμα πίσω στο διαφορικό. Έβαλα κάτι το οποίο υπολογίζω ότι θα είναι καλό. Πρέπει να το δω. Πήγα, περπάτησα λίγο την πίστα απλά για να ξέρω περίπου τι χιλιόμετρα θα έχει. Θα σας τη δείξω μετά στη συνέχεια την πίστα. Η ομάδα οργανώνεται, καθαρίζει το αυτοκίνητο. Ετοιμάζουμε τα ανταλλακτικά να ξέρουμε πού βρίσκονται ανά πάσα στιγμή. Θεού θέλοντος να μην χρειαστούμε τίποτα, να πάνε όλα καλά. Είναι τρομερός τόπος, η πίστα πανέμορφη. Όπως βλέπετε, οι κερκίδες είναι τεράστιες, πολύ ψηλά. Έχει κλείσει η πίστα, πάρα πολύ ωραία. Τα πιτς εδώ πέρα, ο καθένας στον τόπο του με διάδρομο, ο οποίος πρέπει να μένει ανοιχτός για την κυκλοφορία. Είναι οργανωμένοι, μας έδωσαν αρκετά αυτοκόλλητα που πρέπει να βάλουμε, καρτέλες για οδηγών, σπότερ για τους μηχανικούς, μέχρι και αυτοκόλλητων πάνω στην τέντα, να ξέρει και αυτός ο θεατής και όποιος είναι με τη σημαία και το όνομα του κάθε οδηγού. Εδώ τα παιδιά, ο Ανδρέας μας, ο Κώστας μας, παιδιά, έργον τέχνης. Τώρα να είτε δαμέ. Επί της ευκαιρίας θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ καινούριων χορηγών, μια εταιρεία η οποία 99% όλοι έχετε σπίτι σας, η Duracell, μπαταρίες για αυτοκίνητα πλέον, αξιοπιστία. Καλημέρα, είμαστε στην πίστα. Όπως βλέπετε έχει νερά. Αρκετά νέα αυτοκίνητα από τα χθες ήρθαν σήμερα, έστησαν τα πιτς τους. Οργανωθήκαμε, είμαστε έτοιμοι. Αναμένουμε το πρωινό το briefing, να μας πούν οι κριτές τι ζητάνε και να ξεκινήσουμε την προπόνηση. Θα υπάρχουν 4 ώρες για προπόνηση και μετά η ώρα 2.30-3 θα ξεκινήσουμε τα βαθμολογημένα. Παίζει ένα σενάριο, από ό,τι μας ενημερώσαν εδώ στην Πολωνία, κάνεις 2 βαθμολογημένα και παίρνουν τον μέσον όρο. Δηλαδή αν κάνεις έναν 100 και έναν 0, το βαθμολογημένο σου είναι 50. Έτσι πρέπει να κάνουμε 2 καλά περάσματα για να πιάμε καλή βαθμολογία. Αυτά. Θα σας ενημερώσω για τον briefing και μετά την πρώτη προπόνηση πώς είναι η πίστα και γενικά το αυτοκίνητο μας.
Good morning. Yes. Morning. Yes. Ze względu na obecnych zawodników z drifting muszę powiedzieć, drifting na dwie części nie było was za dużo, a sala nie rośnie mimo deszczu. Okay. For qualification, does it count the highest or it's a... Yeah, we will be there. In qualification, you have 3 runs, warm up and 2 runs, and this average points Okay. from these 2 runs, which is important. It's sometimes different in different countries, so it's important. If you have points and 0, you get some points, but it will be quite low, so better. Μα τούτο εγκλείωνει η κορώνα να μου θυκιάω. Να μπορεί. Όλα έτοιμα. Σε περίπου 10 λεπτά μπαίνουμε για βαθμολογημένο. Ξεκινήσαμε το αυτοκίνητο, βάλαμε καινούργια λάστιχα. Η πίστα ξεκίνησε να στεγνώνει. Δεν έχουμε κάνει προπόνηση στα στεγνά. Ελπίζω να είναι καλά, να είναι εντάξει με το ratio που έχουμε μέσα στην κορώνα και όλα αυτά. Πάμε. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Καλημέρα, Κυριακή, μέρα του αγώνα. Κάναμε βαθμολογημένα χθες. Κάναμε δυστυχώς ένα λάθος, το οποίο ήταν καθαρά λάθος δικό μου. Κάναμε το warm-up που μας δίνουν. Πρώτο run που κάναμε σε στεγνά. Μου έδειξε εμπιστοσύνη η πίστα. Πήγα να το σύρω στην πρώτη της στροφή, στο πρώτο qualification με μεγάλη γωνιά. Φρέναρε το αμάξι. Όταν το ξύπνησα, με πολύ λίγη γωνιά έκανα είσοδο. Έχασα το πρώτο το εξωτερικό το σημείο. Καθαρά λάθος της στιγμής. Κάνω το δεύτερο run. Παίρνω 93 πόντους. Ήταν και η πιο ψηλή βαθμολογία. Απλά εδώ στην Πολωνία
μετράνε και τα δύο ταράν και παίρνουν το average, τη μέση. Στο πρώτο μας έδωσε 58, στο δεύτερο 93 και έτσι τερματίσαμε με έναν 75 για 8η θέση. Παίζω στην πρώτη μάχη με αυτόν το πανέμορφο BMW 2 σειρά. Αυτός εδώ θα είναι ο πρώτος μας αντίπαλος και αν περάσω από αυτόν στους 8 θεωρητικά θα βρω το Νάταν με τον GT86. Ξαναπαίξαμε μαζί στην Ουγγαρία. Θέλω ευτυχώς που έχουν έρθει έτσι τα πράγματα. Πρέπει να τον παίξω, πρέπει να τον νικήσω γιατί είναι από πάνω μας το πρωτάθλημα. Θεωρώ ότι είμαστε τυχεροί με την κατάταξη που έχει διαμορφωθεί. Ο πρωτοπόρος του πρωταθλήματος πήρε 2 μηδενικά. Ήταν και ο μόνος που πήγε στην Ισπανία και μάζεψε πάρα πολλούς πόντους. Έχουμε το chance μας να καλύψουμε αρκετή απόσταση. Πρέπει να πάμε καλά σε αυτόν τον αγώνα. Οι συνθήκες βροχερές, δεν θα είναι εύκολο. Αυτά. Αναμένουμε μία ώρα προπόνηση σε λίγο και μετά να ξεκινήσουμε τα διπλά. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και θα τα πούμε μετά την προπόνηση. Τέλος της προπόνησης, σοβαρό πρόβλημα. Δεν μπορούμε να φτάσουμε κανέναν. Υπερβολικά αργή, το αυτοκίνητο είναι πάνω στον πάγο. Έκοψα δύναμη, ξεφούσκωσα, τα πάντα να βρει grip, ό,τι και να κάνω. Το αυτοκίνητο δεν πάει καθόλου γρήγορα. Τώρα ρισκάρω, παίζουμε όλα για όλα. Πήρα δανεικά 2 λάστιχα από την Αλής. Ούτε τα ξέρω. Τουλάχιστον έχουν αρκετές ραβδόσεις, να φεύγει το νερό και ας ελπίσουμε ότι θα μας κάτσει. Θα πάμε απευθεία στη μάχη με αυτά και ευελπιστούμε για το καλύτερο. Γιατί αν μείνω με το setup που έχω, με τα λάστιχα που έχω, βασιζόμαστε στο να κάνει λάθος κάποιος άλλος. Εμείς δεν μπορούμε να τους δέρουμε, δεν τον φτάνουμε. Και όσοι έκαναν ραν μαζί μας πίσω μας, κρατιούνται αρκετά κοντά. Αυτά, αναμένουμε τις μάχες.
μάχης. Πολύ καλύτερο το αυτοκίνητο με αυτά τα λάστιχα. Πήραμε την νίκη. Οδηγείται το αυτοκίνητο αρκετά καλό. Ο Άταμ που ήταν μπροστά μας στο πρωτάθλημα έχασε και παίζω τον νικητή του. Το Supra το άσπρο με 1600 άλογα, είναι γρήγορος. Θα ξεφουσκώσω κι άλλο, να ρισκάρω κι άλλο. Πρέπει να πάμε καλά σε αυτόν τον αγώνα για να ξαναμπούμε στο πρωτάθλημα. Πάει καλά το αμάξι, τουκ όλα καλά. Ελπίζω να συνεχίσει έτσι. Πάει τρένον η ομάδα, νικήσαμε και το Supra, είμαστε στους 4, το αυτιόν είναι πολύ καλό. Πίσω μου έκανε ένα λάθος πας στην είσοδο, έφανε τετακέ, τον είδα εγώ, έκανα ένα save run να τερματίσω και πίσω το ίδιο, ένα save run να περάσουμε στη μάχη. Είμαστε στους 4, αναμένουμε τον νικητή της Καρολίνας και του Μάσεκ. Πάμε καλά, πρέπει να συνεχιστεί αυτό το ταξίδι με αυτήν την ροή που κρατούμε. Η ομάδα είναι παντού πάνω στο αυτοκίνητο, επιβλέπουν τα πάντα. Δάλεις τα βλέπεις ρε απά. Όλα πόμπα. Μια χαρά. Είμαστε καλοί. Ακόμα 2 twin και πιάσαμε την κούπα. Μακάρι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς που βλέπετε στο αυτοκίνητο. Δώστε λίγη αγάπη στους χορηγούς που μας βοηθάνε να κάνουμε και αυτά τα βίντεο και αυτό το ταξίδι. Αγάπη μόνο. Πάμε για βάθρο, Θεού θέλοντος, θέλουμε πρωτείο.
Είμαστε εν τελικό. Θέλω την νίκη, αν και οι δύο που έχουν μείνει είναι τρομερά καλοί, γρήγοροι, έχουν κάνει απίστευτα σπιν. Θα τα παίξουμε όλα για όλα και ελπίζω να πάρουμε το πρωτείο στην Κύπρο και όχι το δευτερείο. Το θέλω πολύ. Ετοιμαζόμαστε. Είναι ο καιρός έτσι άτσαλος, η πίστα περίεργες οι συνθήκες. Ευτυχώς στο αμάξι όλα δουλεύουν καλά. Πάμε για τελικό και μακάρι να το φέρω Κύπρο. Τέλος, πήραμε τη δεύτερη θέση, αρκετά χαρούμενοι. Είμαστε έτοιμοι εδώ στο Βάθρο να πάρουμε το κύπελλο με την ομάδα, με όλα τα παιδιά. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ και την Αλής, η οποία μας δάνεισε λάστιχα για να καταφέρουμε να φτάσουμε μέχρι εδώ. Στον τελικό ένα μικρό λάθος που έκανα στην εκκίνηση, σταμάτησε το αυτοκίνητο και ξεκίνησε να μου ανοίγει την απόσταση. Προσπάθησα να τον καλύψω, δεν τον έφτανα, υπερβολικά γρήγορος ο μικρός. Έχει αυτοκινητάρα, το budget του είναι υπερβολικά μεγάλο, καμία σχέση με εμάς. Όταν πήγα μπροστά δοκίμασα να το δυσκολέψω όσο μπορούσα, κατάφερε, κρατήθηκε, δικαιούται την νίκη. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Πάμε για την κούπα και ραντεβού σε ένα μήνα στο Trackwood στην Ουγγαρία. Αυτά από μένα και από τον άντρο. Μην ξεχάνετε να κάνετε like, share και subscribe. No i zwycięzca, który tak się akurat przypadkiem wyłożyło. Jest z Polski, jest nim Eryk Goczek! A ja chciałem tylko przypomnieć, że...